Γεια σας παιδιά, Ρουφέας εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft και είμαστε σε ένα νησάκι. Τώρα που φεύγουμε να πάμε στην πόλη, δεν είναι κανένα μέσα. Και σήμερα θα σας δείξω λίγο συνταγές που ξέρουμε, τι έχουμε κάνει τόσο στο σερβερ, γιατί προχωρήσαμε, η αλήθεια είναι. Και αυτά. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι εδώ πέρα δεν είναι τίποτα. Εκεί πέρα πρέπει να είναι. Απλά εγώ έχω lag και δεν το βλέπω. Ναι, εκεί πέρα είναι το σπίτι του ξαδέλφου μου, ο οποίος έχει μπει πρόσφατα στο σερβερ. Είναι σαν τυφλός, δεν έχει βάλει εδώ τζάμι. Το πόδι μου το βάλει, δεν είναι ομοιόμορφο. Και εδώ πέρα είναι ο πατέρας μου, το σπίτι του πατέρα μου, το ξέρετε. Και εδώ είναι η φάρμα μου με τα πρόβατά μου και το σπίτι μου σε αυτό το νησί. Παλιότερα εδώ είχα κάνει τέτοιο φάρμα, μια τεράστια φάρμα, αλλά την διάλυσα για να κάνω κάτι άλλο. Πού είναι χωρική? Πού είναι χωρική? Είχα εδώ 2 toolsmither και ένα weapon smither. Τώρα πάμε. Πρόβατα εδώ. Πάρουμε σε εδώ. Πρόβατα εδώ. Οπ. Α, ναι, ξέχασα, εδώ είναι ο Χασάπης. Λοιπόν, πριν ήμουν σε mine, αν ρωτάτε γιατί έχω τόσο πολλά πράγματα μαζί μου. Έλα εδώ εσύ, βάλε και εδώ εσένα, άντε να σε ψήσω και εσένα. Έλα εδώ εσύ τώρα. Και βρήκα 52 διαμάντια, ναι. Όσο και σας φαίνεται περίεργο, βρήκα 52 διαμάντια. Επειδή αυτή η αξίνα είναι φόρτον 2. Να σας το δείξω κιόλας. Φόρτον 2, για όσους δεν ξέρουν τι κάνει, δίνει πιο πολλά διαμάντια και αυτά. Λοιπόν, και πήγαμε τις 1, 2, 3 464 διαμάντια. Ναι ρε, έτσι. Και δεν είναι με cheat. Αυτό το λάψει την γύρω μου. Το πάω κάτω. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα πόσο έχουμε προχωρήσει. Η αλήθεια είναι έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ στο σερβερ. Έχουν έρθει και καινούργια άτομα. Ένα καινούριο βασικά ο ξαδελφός μου. Ο δεύτερος βασικά ξαδελφός μου. Λοιπόν, έχουμε κάνει εδώ ένα τρενάκι. Βασικά εγώ το έχω κάνει. Που το πατάμε αυτό, διασχίζει τη γέφυρα. Και πάει κατευθείαν στο μαγαζί μου, γιατί έχω lag. Εδώ είναι η πλατεία οι εγγελίες. New shop, φούρνος, by value 88, bread 10 iron, cake 7 iron. Νέο μαγαζί από Νεφέλη, παντοπολείο. Εδώ πέρα είναι οι προσφορές που έχουν βάλει. Dino 64 ψήντα για 4 damage, by 88. Εδώ είναι το σπίτι του Γιώργου, κλασικά. Πρώτο μαγαζί με blocks, δηλαδή αυτό είναι τις βγάλες του μαγαζί. Με 3 stack πέτρα, δώρο 5 γουλς σε ό,τι χρώμα θέλετε. Shop με blocks από την Βάλια 88. Είδατε. Έχω... Εδώ έχει κι άλλο ένα μαγαζί. Το χιλέα είναι φούρνος και αυτός. Φούρνος είναι και αυτός. Ένα παντοπολείο εκεί πέρα και ένα φουρνάρικο εδώ. Έχουμε 2 φούρνους. Ωραία. Εδώ είχε παλιά ένα κέικ, αλλά το φάγαμε. Ωραία. Τι να σας δείξω? Ναι, το παντοπολείο της Νεφέλης. Άνοιξε καλό μου. Εδώ είναι του Γιώργου το μαγαζί.
Ναι, μπορείτε να σχολιάσετε μπορείτε να το σχολιάσετε και όλα στα comments. Πως είναι ωραίο, τι προτείνετε να κάνει για να γίνει ωραίο. Γιατί είναι λίγο... Και τι πουλάει εδώ? Ανοιχτό μαζί του Γιώργου. Δεν ξέρουμε τι πουλάει. Λοιπόν, και σημαίες Νεφέλη. Μην κόβετε τα φυτά Νεφέλη. Λοιπόν, εδώ είναι μπουρμπουάρ Νεφέλη. Εδώ είναι... Δεν μας αφήνει γιατί έχει private. Και έχει βάλει και ένα κρεβάτι. Τέλεια. Και έχει βάλει και πρόβατα εδώ. Ωραία. Εδώ είναι το σπίτι του ξαδελφού μου κλασικά. Και έχουμε κάνει και ένα νέο σπίτι. Αυτό τι είναι? Α, ναι, είναι που να την άχτηκε το creeper εκεί πέρα. Τέλος πάντων, λοιπόν, εδώ έχουμε κάνει μια γέφυρα. Εκεί φαίνεται μια ντάμα με πανοπλία. Νομίζω. Ναι, φαίνεται. Και εδώ είναι το σπίτι του Αχιλλέα. Ο φίλος του φίλου μου. Εδώ έχει στο σπίτι του διάφορα. Εδώ είναι η κρεβατοκάμερά του. Και κάτω είναι... Τι είναι εδώ? Α, το enchant table room. Και εδώ είναι αυτά με τα πειράματα. Ωραία. Τώρα τι ώρα να δείξω? Α, ναι, έχουμε κι άλλα κάτι που πρέπει να σας δείξω σίγουρα. Είναι ότι είναι πολύ ακριβώς. Δείτε, close, το πάρκο του Αχιλλέα, welcome. Ωραία. Μπαίνουμε εμείς. Εδώ έχει ένα τρενάκι το οποίο νομίζω... Α, ναι, το έχει φτιάξει τώρα. 2 αερών η βόλτα. Τοποθετήστε τα στο chest δίπλα ακριβώς. Παρακαλώ κατά τη διάρκεια της βόλτας να πατάτε W. Το τρένο της χαλάρωσης και τρόμου. Δεν. Αφήστε τα άρμα σε αυτό το chest. Σκοποβολή με bow. Δικά σας τιμή 2 αέρων. Πριν το είχε diamond. Και κερδίζετε ένα πανό ό,τι χρώμα θέλετε. Πρέπει να ρίξετε 5 φορές τον στόχο και να τις πετύχετε όλες. Ωραία. Ο στόχος ποιος είναι? Το σκι. Καλά, εντάξει. Το πετυχαίνω και με κλείσει τα μάτια. Λοιπόν, το τρενάκι για όσους δεν ξέρετε τι είναι, είναι αυτό εδώ. Της χαλάρωση λέει και του τρόμου. Τρόμου δεν είναι αποκλείεται να είναι τρόμου. Θα σας δείξω εγώ ένα τρενάκι τρόμου. Αυτό εδώ γιατί το έχει βάλει? Ναι, είναι αργό. Λοιπόν, πάω να σας δείξω ένα τρενάκι τρόμου εγώ. Μισό λεπτό. Επιστρέψαμε και τώρα θα δείτε ένα τρενάκι τρόμου. Δεν γυρίζω πίσω να δείτε τι έχει. Αυτό ήταν τρενάκι τρόμου.